Το πάντρεμα της Nikon και της Red είναι πια γεγονός και αυτό εδώ είναι το πρώτο τους παιδί. Πάμε να δούμε λίγα πράγματα για την Nikon ZR. Πριν ξεκινήσουμε, να πούμε ένα ευχαριστώ στην εταιρεία Δαμκαλίδης και την Nikon Ελλάδος που μας έδωσε την κάμερα και το φακό για να μπορέσουμε να την τεστάρουμε και να πούμε τη γνώμη μας. Επειδή σίγουρα έχετε ακούσει και έχετε διαβάσει ήδη αρκετά για την Nikon ZR, εμείς θα προσπαθήσουμε στο review να συμπεριλάβουμε κάποια πράγματα και κάποιες λεπτομέρειες που μας έκαναν εντύπωση και πιθανώς να ενδιαφέρουν και εσάς. Πριν ξεκινήσουμε το review, να αποσυνδέσουμε λίγο το φακό από την κάμερα. Αυτό εδώ είναι λοιπόν το σώμα της κάμερας με μέγεθος λιγότερο των 14 εκατοστών. Στο εσωτερικό της βρίσκουμε ένα semi-stacked αισθητήρα 24,5 MP και ένα σύστημα σταθεροποίησης που μας προσφέρει 7,5 stop σταθεροποίηση. Σταθεροποίηση. Οπότε, αν δεν το καταλάβατε, θα σταθεροποιηθείτε από το σύστημα σταθεροποίησης που προσφέρει σταθεροποίηση. Με το που έβγαλα την κάμερα από το κουτί, το πρώτο πράγμα που μου έκανε εντύπωση και λίγο με ανησύχησε ήταν αυτός εδώ ο ήχος. Και λέω, φίλε, την κάτσαμε. Τι είναι όμως αυτός ο ήχος? Το IBIS είναι ένα σύστημα το οποίο ενεργοποιείται ηλεκτρομαγνητικά. Οπότε, όταν η κάμερα είναι κλειστή, δεν υπάρχει αρκετό ρεύμα για να μπορέσει να συγκρατήσει τον αισθητήρα. Οπότε, αυτό που ακούμε. Κάτσε να το πετύχω. Πουντονάτο. Αυτό που ακούμε είναι το πλαίσιο του αισθητήρα, το οποίο πλέον κινείται ελεύθερα. Δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας, είναι κατασκευασμένη για να γίνεται αυτό το πράγμα. Και σύμφωνα με την Nikon δεν θα υπάρχει και κανένα πρόβλημα κατά τη μεταφορά της. Μόλις πατήσεις στο on, δεν ακούγεται τίποτα. Πένα. Προσπερνώντας λοιπόν αυτό το μικρό θέμα, επιστρέφουμε στον αισθητήρα, ο οποίος είναι ο ίδιος με την Z6 III. Ο επεξεργαστής της κάμερας είναι ο Xpeed 7. Αλλά είναι η πρώτη φορά που βλέπουμε τεχνολογία χρωμάτων της Red σε ένα τόσο μικρό σώμα, καθώς και τη δυνατότητα να γράψεις εσωτερικά στην κάρτα χώρια από το RAW βίντεο της Nikon, το NRAW, το R3D Nikon Edition, το RAW δηλαδή βίντεο της Red. Και αν λοιπόν είσαι μερακλής και επιλέξεις να δουλέψεις με το R3D, τότε θα μπορέσεις να εκμεταλλευτείς το διπλό base ISO της κάμερας στα 800 και 6400, καθώς και τα περισσότερα από τα 15 stop δυναμικού εύρους που προσφέρει η κάμερα αυτή σε αυτό το τύπο αρχείου. Και προφανώς μην ξεχάσεις να έχεις μαζί σου αρκετές κάρτες μνήμης για να μπορέσεις να αποθηκεύσεις το αρχείο. Το σχήμα και το μέγεθος της κάμερας δεν είναι ό,τι πιο βολικό για να τη χρησιμοποιήσεις σαν φωτογραφική μηχανή στο χέρι, αλλά νομίζω ότι έτσι κι αλλιώς η κάμερα αυτή προορίζεται περισσότερο για εικονολήπτες. Μην ξεχνάμε άλλωστε ότι αυτό το σώμα μπορεί να χτιστεί με διάφορα αξεσουάρ που υπάρχουν, έτσι ώστε να γίνει ένα πιο μεγάλο rig που να μπορέσει να ανταπεξέλθει σε πιο μεγάλες παραγωγές. Στο πίσω μέρος βλέπουμε την εντυπωσιακά μεγάλη οθόνη της Nikon ZR στις 4 ίντσες, ενώ στην πάνω πλευρά υπάρχει το κουμπάκι on-off, ο διακόπτης που κάνει την εναλλαγή ανάμεσα σε φωτογραφία και βίντεο, το κουμπί REC, ένας μοχλός ο οποίος ζουμάρει και ξεζουμάρει την εικόνα για να μπορέσεις να τσεκάρεις την εστίαση ή να χρησιμοποιήσεις το Power Zoom εάν το υποστηρίζει ο φακός, καθώς και 3 κουμπιά FN τα οποία μπορούν να προσαρμοστούν ανάλογα με τις ανάγκες του καθενός. Στο πλάι της κάμερας υπάρχουν 4 υποδοχές, μία για μικρόφωνο, μία για ακουστικά ή remote, ένα ένα mini HDMI, καθώς και ένα USB Type-C για μεταφορά δεδομένων και φόρτιση της μπαταρίας. Η Nikon ZR χρησιμοποιεί τις μπαταρίες EN-EL15 και έχει 2 υποδοχές για κάρτες, μία microSD και μία CF Express ή XQD. Πατώντας το on, παρατηρούμε ότι η κάμερα ενεργοποιείται σχεδόν ακαριέα, ενώ το interface είναι τελείως διαφορετικό από τις Nikon που έχουμε συνηθίσει και έχει προσαρμοστεί έτσι ώστε να μπορεί να κάνει τη ζωή των εικονοληπτών ακόμα πιο εύκολη, προσφέροντάς τους γρήγορα εργαλεία, Zebra, Peaking, Video Assist και άλλα που θα δούμε παρακάτω, να αλλάξεις τη φωτεινότητα της οθόνης που παρεμπιπτόντως είναι στα 1000 nits, κάτι που την κάνει πάρα πολύ φωτεινή. Αν είναι σκοτάδι και την ανεβάσεις στο 100%, τότε μπορείς να φορέσεις γυαλιά ηλίου και να συνεχίσεις να δουλεύεις. Ωστόσο, εγώ όταν χρησιμοποίησα την κάμερα και για φωτογραφία και για βίντεο, έχοντας συνηθίσει από τη Z9, το δάχτυλό μου ακούμπαγε λίγο την οθόνη και κάνα 2 φορές επέλεξα και κάνα 2 πραγματάκια τα οποία δεν ήθελα. Αλλά αυτό φαντάζομαι ότι είναι κάτι το οποίο με τη χρήση της κάμερας και τη συνήθεια αντιμετωπίζεται πάρα πολύ εύκολα. Από φωτογραφικής άποψης και δεδομένου το ότι έχει τον ίδιο αισθητήρα και τον ίδιο επεξεργαστή με την Nikon Z6 III, δεν υπάρχουν μεγάλες διαφορές. Να πούμε όμως ότι είναι το πρώτο μοντέλο, αν δεν κάνω λάθος, το οποίο βλέπουμε να υπάρχει ένα haze reduction ή dehaze control, δεν θυμάμαι πώς ακριβώς το λέει, μισό λεπτό να το δω. Dehaze, όταν υπάρχει ομίχλη και έχει πέσει το contrast εξαιτίας αυτής. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς μοιάζει αυτό το καινούριο interface της Nikon. Η αρχική οθόνη είναι σχεδόν όπως την ξέρουμε, με μόνη διαφορά
τα βελάκια που βλέπουμε στα αριστερά, με τα οποία ελέγχουμε το high res zoom. Πηγαίνοντας το βελάκι πάνω, βλέπουμε ότι ξεκινάει και ζουμάρει μέχρι 2 φορές επί. Τι γίνεται στην ουσία? Η κάμερα εκμεταλλεύεται το 6K του αισθητήρα της και ξεκινάει και ζουμάρει με τον αισθητήρα, χωρίς να λιώνει όμως την ποιότητα της εικόνας. Στην προκειμένη περίπτωση, επειδή τραβάμε στα 1080, έχει περιθώριο να μπορέσει να κάνει μέχρι 2 φορές zoom. Εάν βάλεις 4K, είναι λιγότερο και ούτω καθεξής. Πατώντας τώρα το κουμπάκι κάτω δεξιά, βλέπουμε ότι αλλάζει το interface. Στο πάνω μέρος βλέπουμε το picking, on-off, framing, Virtual Horizon on-off, Zebra Pattern, Video Assist αν τραβάς log για να μπορέσεις να δεις, που στο μοντέλο αυτό μπορείς να έχεις προσθέσει εσύ το δικό σου loot ή να έχεις κατεβάσει κάποιο άλλο, έτσι ώστε να βλέπεις ακριβώς όπως θα βγει η εικόνα σύμφωνα με τα δικά σου δεδομένα. Το Rec για να μπορέσεις να βλέπεις το τετράγωνο εάν θέλεις ή όχι για όταν γίνεται εγγραφή. Brightness Information που αυτή τη στιγμή είναι στο ιστόγραμμα. Έλεγχο για το touch της οθόνης, καθώς και την επιλογή Auto Rotate Info Display, στην οποία όταν γυρίζεις την κάμερα κάθετα για να τραβήξεις κάθετο βίντεο ή φωτογραφία, να γυρίζουν και όλες οι ρυθμίσεις, έτσι ώστε να μην στραβολεμιάσεις και πληρώνεις μετά φυσιοθεραπευτές. Κάτω λοιπόν βλέπουμε ότι υπάρχει το Brightness. Πηγαίνοντας λοιπόν την κάμερα τέρμα πάνω, βλέπετε πόσο φωτεινή μπορεί να γίνει, ή τουλάχιστον εγώ το βλέπω, ή πόσο σκοτεινή. Με αυτόν τον τρόπο μπορείς πάρα πολύ εύκολα και γρήγορα να προσαρμόσεις τη φωτεινότητα της οθόνης σου, εάν μεταφέρεσαι από έναν εσωτερικό χώρο σε έναν εξωτερικό, αν έχει ήλιο, συννεφιά και γενικότερα αν αλλάζουν οι συνθήκες του περιβάλλοντος φωτισμού. Όσο αφορά τα frame rates και τις διάφορες επιλογές κωδικοποίησης του βίντεο, είναι οι εξής. Video file type. Ξεκινάμε από H264 8-bit, H265 8-bit, H265 10-bit, στο οποίο υπάρχει επιλογή για SDR, HLG, N-Log, ProRes 422 10-bit, SDR ή N-Log, ProRes RAW High Quality 12-bit, N-Log ή SDR, R3D Nikon Edition 12-bit και το N-RAW 12-bit RAW video της Nikon σε N-Log ή Standard. Στο frame size και το frame rate, αναλόγως με την επιλογή κωδικοποίησης που έχεις επιλέξει, μπορείς να έχεις μια πληθώρα επιλογών όπως 23,976, 25, 29,97, 50, 59,94, 100 και ούτω καθεξής. Επίσης από κάτω βλέπουμε το Video Quality N-RAW, το οποίο μπορείς να το έχεις είτε στο High Quality είτε στο Normal. Πηγαίνοντας λίγο παρακάτω στο μενού, βλέπουμε ότι υπάρχει και ένα Breathing Compensation, στο οποίο η κάμερα, σε συνδυασμό με κάποιους φακούς που το υποστηρίζουν, μπορεί να ελέγξει το lens breathing που μπορεί να υπάρξει όταν αλλάζουμε την εστίαση από κοντά σε μακριά. Εννοείται η κάμερα έχει το Product Review Mode, το οποίο το έχουμε δει και σε άλλα μοντέλα της Nikon, κατά το οποίο η κάμερα εστιάζει στο πρόσωπο. Όταν εντοπίσει ότι ένα αντικείμενο πλησιάζει την κάμερα όταν κάνουμε ένα review, τότε αλλάζει την εστίαση, καρφώνεται πάνω στο αντικείμενο και όταν απομακρυνθεί επιστρέφει στο πρόσωπό μας. Και προχωρώντας λίγο παρακάτω, φτάνουμε στα 32-bit float audio recording, όπου είναι η πρώτη κάμερα η οποία μπορεί να γράψει εσωτερικά 32-bit ήχο. Πηγαίνοντας από κάτω, βλέπουμε το built-in microphone options, όπου στο audio directivity μπορούμε να επιλέξουμε είτε η κάμερα να γράφει πάρα πολύ κατευθυντικά τον ήχο, να γράφει γενικά μπροστά τον ήχο, περιμετρικά, μόνο πίσω ή στέρεο. Άλλη μια ωραία προσθήκη στην Nikon ZR είναι η επιλογή όταν τραβάς βίντεο να βλέπεις μοίρες αντί για ταχύτητα κλίστρου. Αν δεν είναι ενεργοποιημένο εξ αρχής, πηγαίνεις στο μολυβάκι, στο G13, το οποίο λέει Shutter Mode και από το Speed το αλλάζει στο Shutter Angle. Όσο αφορά τον θόρυβο στα υψηλά ISO, εδώ είναι μερικά δείγματα στο 100%. Τώρα το μεγάλο ερώτημα είναι πόση ώρα μπορείς να τραβήξεις βίντεο με μία μπαταρία. Για να το τεστάρουμε αυτό, είχαμε την κάμερα σε συνεχόμενη κίνηση με ενεργοποιημένο το IBIS στο Sport Mode, το Autofocus ήταν στο AF Full, δηλαδή να ψάχνει συνέχεια η κάμερα να εστιάσει εκεί που τις έχουμε πει και γράφαμε στα 1080p στα 50 fps. Η κάμερα λοιπόν κατάφερε και έγραψε 1 ώρα και 50 λεπτά βίντεο. Και πάμε στο κομμάτι της υπερθέρμανσης. Υπερθερμαίνεται και αν ναι, πόσο γρήγορα και πόσο γρήγορα ψύχεται.
Τη στιγμή αυτή που γράφετε το βίντεο είναι χειμώνας. Οπότε για να μπορέσουμε να ελέγξουμε την κάμερα κάναμε τα εξής. Βάλαμε το air condition στους 28 βαθμούς Κελσίου, την έβαλα να γράφει ενώ ταυτόχρονα έπαιρνε ρεύμα και τη σκέπασα με ένα ύφασμα έτσι ώστε να μην έχει επαφή με τον εξωτερικό αέρα και να κρατάει όλη τη ζέστη μέσα της. Πάμε να δούμε τα επίσημα δεδομένα. Μετά από 21 λεπτά εγγραφής 4K βίντεο στα 50 καρέ, η κάμερα είχε θερμοκρασία 33,9 βαθμούς Κελσίου. Στα 42 λεπτά ήταν 39, στα 63 λεπτά 44,5 βαθμοί Κελσίου, στα 75 λεπτά και στους 48 βαθμούς Κελσίου μας έβγαλε ένδειξη ότι έχει αρχίσει να ζεσταίνεται. Μετά από 3 λεπτά και όταν η θερμοκρασία του σώματος είχε φτάσει στους 50 βαθμούς Κελσίου, η ένδειξη έγινε κόκκινη και ξεκίνησε αντίστροφη μέτρηση από τα 30 δευτερόλεπτα μέχρι που η κάμερα έκλεισε. Και εκεί είπαμε «Φίλε, την κάτσαμε». Ωστόσο, θυμήθηκα ότι στην Nikon υπάρχει μια επιλογή όπου μπορείς να ρυθμίσεις το πότε θα βγει αυτή η ένδειξη. Πηγαίνοντας στο μενού στο κλειδάκι και ψάχνοντας, βλέπουμε ότι υπάρχει επιλογή Auto Temperature Cutout, η οποία είναι στο Standard. Εάν επιλέξουμε λοιπόν να πάμε στο High, μας βγάζει την ειδοποίηση ότι η κάμερα θα γίνει πολύ ζεστή στην αφή και αφού άλλαξα αυτή τη ρύθμιση και συνέχισα κάτω από τις ίδιες συνθήκες στην εγγραφή για άλλη μία ώρα, η κάμερα έφτασε μέχρι τους 59 βαθμούς Κελσίου, δεν έβγαλε κάποιο μήνυμα, απλά βαρέθηκα και σταμάτησα να την ελέγχω. Να σημειώσουμε ότι όταν η κάμερα σταμάτησε να λειτουργεί λόγω της αρχικής υπερθέρμανσης, μέσα σε ένα λεπτό είχε πέσει από τους 50 βαθμούς Κελσίου στους 45. Και κλείνοντας λοιπόν αυτό το βίντεο, να πούμε τις εντυπώσεις μας. Η κάμερα φωτογραφικά δεν είναι ό,τι πιο βολικό μπορείς να πιάσεις στο χέρι σου. Εάν κάνεις φωτογραφία και βίντεο, επίσης δεν είναι το πιο βολικό πράγμα που μπορείς να πιάσεις στο χέρι σου. Αλλά εάν ασχολείσαι μόνο με το βίντεο, αυτή η κάμερα αλλάζει τελείως το παιχνίδι. Εάν ήδη έχεις μια RED κάμερα, μπορείς εύκολα να ενσωματώσεις τη ZR στη φαρέτρα σου και να τη χρησιμοποιήσεις και να πάρεις τον τύπο αρχείου και τα χρώματα που επιθυμείς. Το πρώτο βήμα της Nikon στις κινηματογραφικές κάμερες είναι γεγονός και περιμένουμε να δούμε τι άλλο έχει να μας δείξει. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like, subscribe, πατήστε και το κουμπί με την καμπάνα, στείλτε το και σε κανένα φίλο σας να το δει και αυτός και μέχρι το επόμενο βίντεο, καλές λήψεις!